Όταν οδηγάμε το αυτοκίνητό μας, στη συνέχεια των μαθημάτων που κάναμε για το πού τοποθετούμε τα χέρια στο τιμόνι, έχουμε τα χέρια μας στη θέση αντίχειρας, πάντα χαλαρά, χωρίς να σφίγγονται, χωρίς να τεντώνουμε τους ώμους μας, να κλειδώνουμε τα χέρια εδώ πέρα, πρέπει πάντα να είναι άνετη γωνία. Πάμε να δούμε λίγο πώς χειριζόμαστε τα όργανα. Εδώ πέρα έχουμε τα flash. Αυτό εδώ το χειριστήριο έχει 4 κινήσεις. Έχει πάνω, έχει κάτω, έχει μπροστά και έχει πίσω. Όσο σφίγγουμε τα χέρια μας δυνατά, τόσο μπορεί να παρασύρουμε και ανάβουμε και άλλες ενδείξεις. Αν θέλουμε να βγάλουμε το flash, βάζουμε συνήθως το πιο μακρύ μας δάχτυλο, το μεσαίο, και στρίβοντας το τιμόνι δεξιά, είναι αυτό που λέω εγώ στα μαθήματα, πάνω δεξί flash. Παρασέρνω με το δάχτυλό μου το flash και ανάβω πάνω δεξί flash. Αν ισιώνοντας το τιμόνι, συνήθως το flash σβήνει μόνο του, όπως είδατε στο βίντεο. Αν όμως το τιμόνι που θα πάρουν είναι πολύ λίγο και ισιώνοντας δεν σβήσει το flash, δηλαδή μικρή κίνηση, τότε απλώνω το δάχτυλά μου, δεν το πατώ, το παρασύρω και το σβήνω. Στη μέση σβήνει, πάνω δεξί flash, στη μέση σβήνει, κάτω αριστερό flash, στη μέση σβήνει. Πάνω δεξί, στη μέση σβήνει, κάτω αριστερά. Βλέπετε και την κίνηση που κάνω στο τιμόνι, διότι αν εγώ θέλω να πάω να στρίψω αριστερά, απλά θα πλώσω το δάχτυλά μου και θα παρασύρω το flash για να στρίψω το τιμόνι. Στα πολλά τιμόνια το flash σβήνει μόνο το, όπως βλέπετε. Πάνω δεξί flash, δεξιά στρίβω, μένω αντίχειρας που λέγαμε και στο προηγούμενο μάθημα. Όμως εδώ αυτό το χειριστήριο έχει και άλλες ενδείξεις. Ερχόμαστε λίγο να δούμε εδώ καλύτερα πώς φαίνεται η παυλίτσα αυτή εδώ. Εδώ πέρα υπάρχει μια λάμπα. Μας δείχνει ότι έχουμε τα φώτα σβηστά. Είναι στη θέση off. Αν με το χέρι μου το στρίψω και το πάω στην πρώτη σκάλα, έχω αναμένα τα μικρά φώτα. Τα θέσεως που λέγαμε στο αυτοκίνητο. Στην επόμενη είναι τα μεσαία ή αλλιώς διασταυρώσεως. Και αν όλο αυτό το κάνω μπροστά ή όπως οδηγώ το αυτοκίνητό μου, απλά με τα δάχτυλά μου το κάνω μπροστά, τότε ανάβουν τα μεγάλα φώτα. Στα μικρά και τα μεσαία φώτα έχουμε αναμένα αυτήν εδώ την ένδειξη, την κίτρινη ένδειξη που λέγαμε. Ενώ στα μεγάλα ανάβει η μπλε ένδειξη στο κατράν του αυτοκινήτου. Ωραία. Σβήνοντας αυτό εδώ πάλι πίσω, έρχομαι εδώ στη θέση που είναι τώρα στα μεσαία. Μπροστά τα μεγάλα σβήνουνε, εδώ είναι τα μικρά και εδώ είναι η θέση off που σβήνουν τα φώτα. Αν τώρα αυτό το κάνουμε πίσω, επιστρέφει πάλι στη θέση του. Μπροστά είναι τα μεγάλα φώτα, πίσω, όπου είναι το φωτεινό σινιάλο που χαιρετάμε τον κόσμο ή που αφήνουμε προτεραιότητες ή που προειδοποιούμε για κάποιον κίνδυνο, όπου ανάβει και αυτή εδώ η φωτεινή ένδειξη στο αυτοκίνητο μπλε. Άρα λοιπόν ανακεφαλαιώνω πάνω δεξί flash, κάτω αριστερό flash και εδώ με τον αντίχειρά μου και με το δείκτη μου στρίβω θέση μικρά, μεσαία, μπροστά μεγάλα. Σβήνει πίσω, μικρά και τελείως σβηστά.